1-1 το σκορ. Συνεχίζουμε με Αλέξη και James. Έτοιμοι! Πάμε στην τρίτη αναμέτρηση για τη δεύτερη ασύλια της εβδομάδας και έχω την αίσθηση ότι θα δούμε ένα πολύ καλό ντέρμπι. Περάσει το επόμενο εμπόδιο πρώτος ο James Καφετζής. Ανοίγει εκεί με προσοχή όλες τις μπάρες. Συνεχίζει ο James, περνάει στο τελευταίο εμπόδιο πρώτος. Παπάς με προσοχή στη δοκό ισορροπίας. Τώρα μπορεί να αφήσει την μπάλα ο James. Περιμένει Σταυρούλα εκεί να βοηθήσει το puzzle. Πλέον πρέπει να μπουν όλα τα κομμάτια. Να βοηθήσει η Ιωάννα Τζαβέλα, η πρώτη υποψήφια από την κόκκινη ομάδα. Με ερωτηματικό βέβαια, η υποψηφιότητά της δεν έχει κλειδώσει ακόμη το φύλλο αποχώρησης. Τελευταία κομμάτια για τον James. Είναι λίγο πιο γρήγορος, θα βάλει το τελευταίο κομμάτι, περνάει στον τελικό στόχο. Ο Αλέξης, ένα μικρό μπέρδεμα εκεί, βοηθάει η Ιωάννα. Πρώτη βολή από τον James. Σημαδεύει πρώτα τον χαμηλό άξονα. Βάζει τελευταίο κομμάτι και ο Αλέξης Παπάς θα περάσει και αυτό στον τελικό στόχο. Δεν έχασε κάτι. Αρκετό ύψος από τον Αλέξη. Χρειάζεται λίγο ύψος εδώ για να είναι λίγο πιο εύκολη βολή. Εντελώς κάθετος ο άξονας. Έχουν παίξει παίκτες σε κρίκο αλλά με γωνία. Δεν έχουμε ακόμη επιτυχημένη βολή. Το ψάχνουν εκεί οι δύο. Πρώτος κρίκος για τον Αλέξη. Φωνές και από τους δύο πάγκους. Έχουν δει και τα διαχωριστικά εκεί. Για να μην έχουμε μπερδέματα, παραλίγο να κάνει δεύτερο κρίκο Αλέξης. Ο James δεν το έχει βρει ακόμη. Χόρεψε εκεί το κρικάκι, δεν πέρασε. Αστοχή και ο Αλέξης Παπάς. Επιστροφή του James πάνω στον άξονα. Εκεί μπήκε ένα λευκό διαχωριστικό όριο. Πρέπει να περάσει ο κρίκος από αυτό το όριο για να μετρήσει βολή. Γι' αυτό το λέω γιατί έχουμε δει στο παρελθόν κρίκο να στέκεται όρθιος. Δεν το κατάφερε ο James. Συνεχίζει και ο Αλέξης. Αρκετές βολές χαμένες αυτή την αναμέτρηση. 1-1 το σκορ. Αυτό είναι το τρίτο ματσάρισμα που βλέπουμε. Με στόχο τους 12 και πάλι σήμερα. Ο James παιδεύεται αλλά αποτέλεσμα δεν έχει φέρει. Αγανάκτησε κι αυτός. Παπάς προσπαθεί. Ίσως θέλει λίγο διαφορετική αντιμετώπιση εκεί η βολή τους. Ζητά ησυχία ο μπλε πάγκος. Σταυρούλα του ζητάει να συγκεντρωθεί. Ο James συνεχίζει τις άστοχες βολές. Θα πετύχει και αυτό στο κέντρο. Παπάς δεύτερος κρίκος. Ο James κάνει το airball εκεί. Δεν πέρασε σωστά ο κρίκος του Αλέξη. Άλλη μια επιστροφή για τον James. Σημαδεύει δεξιά παραλίγο να κάνει δεύτερο κρίκο. Να ο δεύτερος κρίκος. Καλή ήταν και η προηγούμενη βολή του. Μια βολή μακριά από το 2-1. Αλέξης προσπαθεί να ισοφαρίσει ψηλά και πάλι βολή του. Είναι στους δύο κρίκος και οι δύο τρίτος κρίκος για τον James. 2-1 το σκορ. Το σκορ είναι 17 για τους κόκκινους. Βγήκαν τα ζευγάρια, βγήκαν και τα πρώτα ματσαρίσματα. Ο James με τη Σταυρούλα επέλεξαν Γιάννη και Ιωάννα. Θα ξεκινήσουν πρώτοι άντρες. Έτοιμοι! Οι άντρες πρέπει να τρέξουν όλο το στίβο μάχης και να δώσουν κίνηση στα κορίτσια τα οποία θα τρέξουν το μισό στίβο. Ήδη τις βλέπετε να εμψυχώνουν πάνω στο χαλάκι τους, ακριβώς τα μισά. Έχει αφαιρεθεί το puzzle και πρέπει να δούμε πλέον 6 κρίκους. 6 κρίκους σε αντίστοιχους άξονες. Ο James θα περάσει λίγο πιο μπροστά από τον Γιάννη, ανοίγει σωστά. Και ο Περπατάρης συνεχίζει ο James. Πέρασε από τη δοκό ισορροπίας. Θα μπει πρώτος, αλλά οριακά μπροστά από τον Γιάννη πλέον. Πιέζει ο Γιάννης. Προσπαθεί να πάρει προβάδισμα. Ο James θα βγει πρώτος, τρέχει. Θα δώσει πρώτος έναρξη στη Σταυρούλα. Έφυγε η Σταυρούλα. Θα φύγει η Ιωάννα τώρα. Κοντά είναι τα δύο κορίτσια. Παίρνει ήδη θέση ο James, περιμένει τη Σταυρούλα η οποία θα φτάσει πρώτη στη γραμμή των βολών και πάμε. Θέλουμε να δούμε 6 κρίκους. 17 το σκορ για τους κόκκινους. Άλλους δύο θέλουν για να απαντήσουν στην μπλε ομάδα. Να, πρώτος κρίκος από τους μπλε. Δεύτερος, τρίτος από τους μπλε. Οι κόκκινοι δεν έχουν πετύχει. Ευκαιρία τώρα για τους μπλε να μειώσουν τη διαφορά.
Έχουν δύο χαμηλούς άξονες, θα πετύχει ο James Κρίκο. Οι κόκκινοι ακόμη παιδεύονται, δεν έχουν πετύχει κάποια βολή. Δύο τελευταίοι άξονες, περιμένει ο James σωστά εκεί τη Σταυρούλα να κάνει τη βολή της. Θα φύγουν στο μάζεμα και οι δύο. Δύο τελευταία κρικάκια οι κόκκινοι. Ακόμη δεν έχουν βρει στόχο. Επιστρέφουν και πάλι μπλε για δύο τελευταίους κρίκους. Πρώτος κρίκος για την κόκκινη ομάδα. Ο Γιάννης συμμαθεύει, κάνει δεύτερο. Παραλίγο τρίτος, έχει άλλο ένα κρίκο στα χέρια. Ο Περπατάρης δεν θα το βάλει. Τελευταίος κρίκος μένει για την μπλε ομάδα. Έχουν δύο κρικάκια στα χέρια τους. Περιμένει Σταυρούλα σωστά. Θα κάνει τώρα τη βολή. Θα πετύχει τον τελευταίο κρίκο και θα κάνει το 18.